Πολιτική παρέμβαση Τουρκίας στα Ηνωμένα Έθνη. Στην προβολή χάρτη της Κύπρου με τα τυποποιημένα γεωγραφικά ονόματα, ο Τούρκος αντιπρόσωπος παρενέβη λέγοντας προκλητικά ότι στο νησί υπάρχουν δύο κράτη και πως η ελληνοκυπριακή διοίκηση ουδέμια δικαιοδοσία έχει επί της λεγόμενης τουρκικής δημοκρατίας Βόρειας Κύπρου. Η διεθνής κοινότητα δεν έχει καμία αμφιβολία για την κυριαρχία της κυπριακής δημοκρατίας σε ολόκληρο το νησί, απάντησε άμεσα ο Κύπριος εκπρόσωπος. Την ίδια ώρα ο πρόεδρος της Δημοκρατίας δείχνει εμέσως πλην σαφώς τις Βρυξέλλες για τις ανακοινώσεις που θα σπρώξουν το Κυπριακό. Φωτογραφίζει εμέσως πλην σαφώς ο πρόεδρος της Δημοκρατίας την πηγή των ανακοινώσεων, στις οποίες ο ίδιος παρέπεμπε πριν 3 ημέρες ως μέσο υποβοήθησης επιστροφής στην τράπεζα της διαπραγμάτευσης. Αλλεργία σε κάθε τι σχετίζεται με την Κύπρο αναπτύσσει η Άγκυρα. Ακόμα και η παρουσίαση σε χάρτινο εργασιών που έγιναν στην Κύπρο όσον αφορά την τυποποίηση θαλάσσιων γεωγραφικών ονομάτων αποτέλεσε αφορμή για την Τουρκία να δώσει νέο ρεστάλ προκλητικότητας κατά τη σύνοδο της ομάδας εμπειρογνωμόνων των Ηνωμένων Εθνών. And the references made in the SAT document and the last presentation to the territory of Turkish Republic of Northern Cyprus, where the Greek Cypriot administration has no authority, jurisdiction or sovereignty, should in no way be construed as implying that a single authority is representing the island as a whole. There are two distinct peoples, democracies and states on the island of Cyprus. Πρόκληση που δεν έμεινε αναπάντητη από τον Κύπριο αντιπρόσωπο. The international community has no doubts about the sovereignty of the Republic of Cyprus and the fact that this sovereignty extends over the whole island. The Turkish military occupied part of Cyprus will always remain an integral part of the Republic of Cyprus. To this extent, the statement made by the Turkish delegation is false in substance and is unacceptable. Και δεν έμεινε μόνο εκεί. Απάντησε με δεικτικός τρόπο στα όσα προκλητικά ο Τούρκος αντιπρόσωπος είπε επί την προσπάθεια της κυπριακής πλευράς να θέσει υπογείως θέμα κυριαρχίας και κυπριακού προβλήματος. The sole aspect of the Cyprus problem which is relevant in this context of our work is that Turkey has illegally and arbitrarily replaced over than 35,000 geographical names in the occupied area of Cyprus, attempting to erase its historical identity and millennia-old character and heritage. Κατέθεσε μάλιστα και γραπτό στη δήλωσή του, ζητώντας όπως περιληφθεί στα επίσημα έγγραφα της Συνόδου, όπως και έγινε.